Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη Κυριακή εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Με πολύ μεγάλη χαρά διαβάζω τα σχόλιά σας και πραγματικά μου δίνετε μεγάλη δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας και μάλιστα μέσα από 2 κανάλια και τόσες πολλές φορές τη μέρα. Οπότε συνεχίστε να σχολιάζετε, συνεχίστε να πατάτε like και να κάνετε εγγραφή στα κανάλια μου. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε την δική του ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Όπως είπα και προχτές που ανέβασα το βίντεο για τις οικονομικές και επαγγελματικές εξελίξεις μέσα στο 25, είναι κάποια θεματάκια που θέλω να τα κάνω αφού είμαστε στην αρχή της καινούριας χρονιάς και σήμερα είναι ένα τέτοιο θέμα. Λοιπόν, ευχές και στόχοι που θα πραγματοποιηθούν το 2025. Wow, σούπερ θέμα. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε. Και φυσικά τι άλλο θα βάζα, γούρια φυσικά, εννοείται. Τα υπέροχα ροδάκια μας, χρυσό, λευκό και ασημί. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιες ευχές και στόχοι σου θα γίνουν πραγματικότητα το 2025. Οχτώ κούπα, τώρα αυτό δεν το λες και ευχή, ούτε στόχο, αλλά κάτι μπορεί να κρύβεται εκεί πίσω. Θα το δούμε. Μάλιστα, αυτός μπορεί να είναι ένας πολύ μεγάλος στόχος ζωής. Αν και έχω κάποιες αμφιβολίες, αλλά εν πάση περιπτώσει μπορεί για κάποιους από εσάς να ανταποκρίνεται με την πραγματικότητα. Θα το δούμε παρεούλα εδώ. Λοιπόν, πάμε. Ευχές και στόχοι. Εδώ λοιπόν με το 8 κούπα που είναι μια κάρτα η οποία αναφέρεται στην αποχώρηση κάποιου ανθρώπου από τη ζωή σας. Έτσι, σε έναν χωρισμό προφανώς. Μπορεί η ευχή σας να είναι να επιστρέψει πίσω. 1. Και στόχος να κατακτήσετε τη σοφία, την αλήθεια, να γνωρίσετε καλύτερα τον εαυτό σας. Έχουμε τον ερημίτη και πραγματικά εδώ με μεγάλη αρκάνα είναι ένας από τους 2 δασκάλους που έχουμε στην Ταρό. Είναι ο δάσκαλος που δεν διδάσκει όμως, γιατί η αλήθεια και η σοφία δεν διδάσκονται, ούτε μεταβιβάζονται, ούτε κανένας από εμάς μπορεί να τις βιάσει να έρθουν στη ζωή του. Έρχονται την κατάλληλη στιγμή και είναι αποτέλεσμα της προσωπικής διαδρομής του καθενός μας.
Το να έχει κάποιος αυτόν τον σημαντικότατο στόχο, σημαίνει ότι έχει κάνει και το πρώτο βήμα να τον κατακτήσει βέβαια. Οπότε, εγώ θα συμπληρώσω εδώ ότι κάτι που είναι πολύ σημαντικό για τη ζωή μας και ουσιαστικό για την εξέλιξή μας είναι να γνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Και αυτό είναι το ταξίδι που προτείνει ο ερημίτης, την στροφή μέσα μας, γιατί γνωρίζοντας τον εαυτό μας, τις ανάγκες μας, τις ελπίδες μας, τα θέλω μας, τα πάντα μας, τα όνειρά μας, τα πραγματικά μας όνειρα. Όχι αυτά που μας έχουν βάλει οι άλλοι, τα πραγματικά μας όνειρα. Αυτά που είναι δικά μας. Πάρα πολύ σημαντικό αυτό, δηλαδή πραγματικά όσες και όσοι έχετε βάλει αυτόν τον στόχο, είστε άξιοι σεβασμού. Για πάμε να δούμε. Τι θα γίνει λοιπόν. Τι θα γίνει. 9 πεντάκτηνα. Ίσως ο άνθρωπος ο οποίος έφυγε από κοντά σας, ένας από τους λόγους να είναι ότι είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένησα. Και ξέρετε, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να το αναστρέψει κάποιος. Γιατί οι άνθρωποι που έχουν μάθει να ζουνε μόνοι τους, είναι πολύ πολύ δύσκολο να συμβιώσουν με άλλους ανθρώπους. Όσο και να τους αγαπούν, όσο και να είναι ερωτευμένοι, όσο, αν είναι πολλά τα χρόνια της μοναχικότητας, πολύ δύσκολα φεύγουν από εκεί. Θα δώσω και άλλη μία παράμετρο, γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα. Αν κάποια από εσάς, ο άνθρωπος που έφυγε από κοντά του, είναι σε γάμο, μπορεί να υπάρχει και σχέση οικονομικής εξάρτησης. Και εκεί τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Ανάμεσα στο ζευγάρι ενώ το άλλο, όχι εσάς. 9 σπαθιά. Όλα τα 9 ανοίγουμε, εντωμεταξύ είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό γιατί ξέρετε τα 9 συνδέονται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας. Το 9 σπαθί δείχνει τον εγκλωβισμό σε μια κατάσταση από την οποία κάποιος άνθρωπος δεν μπορεί να ξεφύγει. Άρα, και τι, τρίτο, όχι, αυτό είναι 8, μπερδεύτηκα. Λοιπόν, 2 εννιάρια. Είναι πραγματικά δύσκολη εδώ η υπόθεσή σας, πάρα πολύ δύσκολη και όπως βλέπω δεν είναι ότι ο άλλος άνθρωπος ήθελε να φύγει από κοντά σας, αλλά έπρεπε να φύγει από κοντά σας. 6 μπαστούνι, μάλιστα, νομίζω στη συγκεκριμένη ταρό έτσι όπως απεικονίζεται είναι πάρα πολύ, είναι to the point ακριβώς στο τι παραμέτρους έχει αυτή η κάρτα που κατά τα λοιπά ονομάζεται η κάρτα του ήρωα και του νικητή. Ξέρετε κάτι, δεν ξέρω αν τελικά θα καταφέρετε να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά αυτό που λένε οι κάρτες είναι ότι σίγουρα θα συνευρεθείτε. Και Βασίλισσα Σπαθί. Οκ. Λοιπόν, έχουμε το ζώδιο εδώ της Παρθένου και εδώ το ζώδιο του Ζυγού. Η Βασίλισσα Σπαθί είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της εντιμότητας, της ηθικής και των ξεκαθαρισμάτων. Είναι λοιπόν σαν να μας λένε οι κάρτες ότι δεν είναι οριστικός ο χωρισμός σας με αυτόν τον άνθρωπο. Εάν και εφόσον έχετε ευχηθεί κάτι τέτοιο βέβαια, έτσι. Λοιπόν, θα βρεθείτε και πάλι, αλλά ο άνθρωπος αυτός έχει τέτοιες υποχρεώσεις και είναι τόσο πολύ εγκλωβισμένος σε κάποια κατάσταση που είναι αδύνατον να φύγει από εκεί. Η Βασίλισσα Σπαθί συνδέεται πάρα πολύ και με τους χωρισμούς και με τα ξεκαθαρίσματα.
Πάμε να δούμε για το στόχο σας. Σελήνη, πάλι μεγάλη αρκάνα, εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Ίσως να φοβάστε. Ίσως να φοβάστε πολλές φορές οι άνθρωποι φοβόμαστε να μας γνωρίσουμε. Γιατί φοβόμαστε ότι μπορεί να δούμε κάτι ή συναισθανόμαστε κάτι το οποίο δεν μας αρέσει. Και τι έγινε? Εμείς είμαστε. Όλοι οι άνθρωποι μέσα μας έχουμε φως και σκοτάδι. Το θέμα είναι να τα αναγνωρίσουμε και να επιλέξουμε τι θέλουμε να δείχνουμε, να είμαστε στη ζωή μας, το φως ή το σκοτάδι. Εκεί είναι θέμα επιλογής, οπότε πετάξτε το φόβο από επάνω σας. Εδώ έχουμε έναν ακόλουθο σπαθί. Τώρα, εάν σκέφτεστε να ξεκινήσετε οτιδήποτε που αναφέρεται σε σπουδές, να το κάνετε. Εάν σκέφτεστε να αρχίσετε να κρατάτε ημερολόγιο ή να γράψετε ένα βιβλίο, να το κάνετε. Γιατί δεν υπάρχει μεγαλύτερη ψυχοθεραπεία αφενός και αφετέρου θα γνωρίσετε πάρα πολύ καλά τον εαυτό σας. Και 2 κούπα, μάλιστα. Ορίστε, απαλού το περιμέναμε και απαλού μας ήρθε. Λοιπόν, το 2 κούπα σίγουρα είναι μία κάρτα που μας δίνει ένα υπέροχο, εξαιρετικό happy end όσον αφορά αυτόν τον στόχο σας. Το να κάνετε αυτό το πολύ μεγάλο ταξίδι μέσα σας, καθώς επίσης θα προσθέσω και κάτι άλλο εδώ ακόμα, μια και έχουμε το 2 κούπα ως καταληκτική κάρτα. Εάν ο στόχος σας είναι να βρεθεί στη ζωή σας, να έρθει ένα τέρι, ένας σύντροφος ή μία σύντροφος, και αυτό θα πραγματοποιηθεί. Και εγώ σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάρα πολύ ωραίο είναι το άνοιγμά σας και πραγματικά σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Κάθε σας στόχος, κάθε σας επιθυμία και κάθε σας ευχή να πραγματοποιηθούν για το καλό σας πάντα. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιες ευχές και στόχοι σου θα πραγματοποιηθούν το 2025. Ευχές, δικαιοσύνη, δικαίωση. Και ποιος δεν το εύχεται αυτό, πείτε μου πραγματικά. Και εύχομαι να έχουμε και θετική έκβαση. Στόχος, οικονομικά, μια οικονομική επαγγελματική εξέλιξη. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε τι θα δούμε. 2 πεντάκτηνα. Προφανώς, να πω κιόλας ότι εδώ έχουμε με τη δικαιοσύνη, έχουμε το ζώδιο του ζυγού. Προφανώς προσπαθείτε να ισορροπήσετε μέσα σας μετά από μία αδικία που έχει γίνει εις βάρος σας. Και γι' αυτό είναι η ευχή σας να δικαιωθείτε. Και έχετε πάρα πολύ δίκιο. Το σημαντικό βέβαια είναι ότι με το 2 πεντάκτηνο φαίνεται ότι μια χαρά θα καταφέρετε να κρατήσετε τις ισορροπίες σας. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, όπως και να το κάνουμε. 10 κούπα, wow! Μα wow! Τέλεια κάρτα. Ναι, παιδιά, πολλές φορές το 10 κούπα αναφέρεται και ως η εκπλήρωση μιας ευχής, ενός ονείρου. Τέλεια.
Ναι, το πιστεύω πάρα πολύ ότι θα δικαιωθείτε. Σε ό,τι κι αν είναι αυτό, έτσι, μπορεί να είναι αισθηματικό, μπορεί να είναι επαγγελματικό, μπορεί να είναι ένα όνειρο ζωής, το οποίο το έχετε πολλά χρόνια και το παλεύετε και το ξαναπαλεύετε και έρχεται, η στιγμή έρχεται, παιδιά. Τέλεια. Εντάξει. Το άνοιγμά σας πραγματικά δεν υπάρχει. Είναι συγκλονιστικό. Κόσμος. Μεγάλη αρκάνα. 10 κούπα και κόσμος. Τι να πω. Ανοιχτή η ουρανή ήταν όταν κάνατε την ευχή σας. Πραγματικά όμως. Ο κόσμος λοιπόν της Μεγάλης Αρκάνας, μία από τις δύο καλύτερες κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, που φέρνει την ολοκλήρωση, που φέρνει την πληρότητα, που είναι η στιγμή που το όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Βεβαίως αυτό το όνειρο το έχετε παλέψει πολύ. Έχετε δώσει τις μάχες σας. Έχετε δώσει τον καλύτερο εαυτό σας και τώρα είναι η στιγμή να δικαιωθείτε και να εκπληρώσετε όποια ευχή και όποιο όνειρο. Μα πόσο καταπληκτικό άνοιγμα. Μα πόσο καταπληκτικό. Για να δούμε τώρα και το οικονομικό κομμάτι. Δύναμη, σούπερ. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Λέοντα και η δύναμη πιστεύω ότι έρχεται για να σας υπενθυμίσει, μια και δεν δίνει ενδείξεις η δύναμη για οικονομικά ή για οτιδήποτε, τη δύναμή σας. Και επίσης, επειδή η δύναμη κυρίως αναφέρεται στην δύναμη της υπομονής και της επιμονής, ίσως εδώ αυτό να είναι το μήνυμά σας, ότι πρέπει να έχεις υπομονή και επιμονή. Βασίλισσα Σπαθή, ζυγός, δεύτερη φορά στο άνοιγμά σας, απλά το αναφέρω. 3 μπαστούνι, ο τρελός, πολύ δυνατό παιδιά το άνοιγμά σας. Εγώ θεωρώ ότι και στα επαγγελματικά σας θα υπάρξει δικαίωση. Θα πετύχετε το στόχο σας, σε πάση περιπτώσει, έτσι, αυτό θεωρώ. Δηλαδή, εδώ με τη Βασίλισσα Σπαθή, που είναι η Βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, αλήθεια και ειλικρίνεια θα μου πείτε είναι το ίδιο, συγγνώμη. Λοιπόν, της ηθικής. Είναι πάρα πολύ αυστηρή. Μιλά για όρια, μιλά για πειθαρχία. Είδατε τι σας είπα εδώ με τη δύναμη. Ότι η δύναμη είναι και η δύναμη της υπομονής και της επιμονής. Εδώ βάζουμε και άλλα όρια ακόμα, έτσι. Πολύ έχουμε και στρατιωτικές αρετές που είναι η πειθαρχία. Είμαι πειθαρχημένος, πειθαρχημένη, είμαι στρατιώτης και θα πετύχω το στόχο μου. Εδώ το 3 μπαστούνι είναι η κάρτα η οποία πολλές φορές αναφέρεται στη θετική, έτσι, προσμονή, στην ανταπόδοση, αν θέλετε, των κόπων σας. Είναι μια κάρτα προόδου, είναι μια κάρτα δημιουργικότητας, άρα έχουμε πάρα πολύ ωραίες και πάρα πολύ θετικές ενέργειες και από αυτή την κάρτα και φυσικά, εντάξει, ο τρελός είναι πάντα τρελός, δεν το συζητάμε καθόλου, είναι το καινούριο ξεκίνημα που έρχεται στα επαγγελματικά σας, το βλέπω, καλά και Βασίλισσα Πεντάκτηνο, εντάξει. Λοιπόν, δεν σας πιάνει κανένας, αυτό έχω να σας πω. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώ καιρό, όχι ότι παίζει κανέναν ιδιαίτερο ρόλο
στα δικά μου τα ανοίγματα, απλώς τα αναφέρω. Βασίλισσα πεντάκτηνο, σταθερότητα παιδιά, ασφάλεια, σιγουριά, καλά οικονομικά. Μπορεί να ξεκινήσετε μια επιχείρηση, μπορεί ένα σχέδιο που έχετε κατά νου τώρα να το βάλετε μπροστά. Ό,τι θετικό μπορείτε να φανταστείτε στον επαγγελματικό οικονομικό τομέα βρίσκει την ερμηνεία του σε αυτή την κάρτα. Είναι καταπληκτικό, πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Έχουμε 2 στα 2 ναι, χαίρομαι πάρα πολύ, πάρα πολύ όμως, γιατί και η δικαίωση έρχεται, που αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, έτσι. Και είναι και αγκαλίτσα με το χτεσινό θέμα, δεν ξέρω τι είχατε επιλέξει και αν όντως είχε βγει θετικό το αποτέλεσμα. Πάντως αν δεν είχε βγει, βγήκε σήμερα. Και χαίρομαι πάρα πολύ. Άρα, μία ευχή σας που ίσως αναφέρεται στη δικαίωση για όποιο θέμα και αναφορά, δεν έχει καμία σημασία, θα πραγματοποιηθεί και αναφορικά με τα επαγγελματικά σας πρέπει να κάνετε ακόμα λίγο υπομονή παιδιά. Αυτό είναι το βασικό μήνυμα εδώ, υπομονή και επιμονή, γιατί τα καλύτερα έρχονται, είναι μπροστά σας. Έχουμε 3 μπαστούνι, έχουμε τον τρελό και έχουμε και τη βασίλισσα πεντάκτηνο. Είναι δηλαδή, είναι πολύ δυνατές αυτές οι κάρτες αναφορικά με τα επαγγελματικά και τα οικονομικά. Η συγκεκριμένη βασίλισσα και γενικά τα πεντάκτηνα δηλαδή, ακόμα και όταν δεν έχουν καλά οικονομικά, προσπαθούν, αγωνίζονται, εργάζονται σκληρά προκειμένου να τα αποκτήσουν. Και φυσικά οι βασίλισσες και οι βασιλιάδες είναι η ωριμότητα, είναι η σοφία, είναι τα αποτελέσματα. Με το καλό σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου και στους 2 τομείς όλα να πάνε τέλεια. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποιες ευχές και στόχοι σου θα πραγματοποιηθούν το 2025. Παιδιά, είναι φοβερό. Ποιο είναι φοβερό? Έχουμε πάλι εδώ την κάρτα της δικαιοσύνης και καταλαβαίνω ότι προφανώς εύχεστε να δικαιωθείτε και ακριβώς στην ίδια θέση, η ίδια κάρτα με άλλη ταρό βέβαια, εμφανίστηκε και στο προηγούμενο άνοιγμα. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό αυτό και εντωμεταξύ άπτεται και του χτεσινού μας θέματος. Οπότε, αν δεν ήταν θετικό το χτεσινό αποτέλεσμα για εσάς, σήμερα είναι θετικό. Θα το δούμε βέβαια στην εξέλιξή του, αλλά τουλάχιστον αν μη τι άλλο. Και εδώ έχουμε τους στόχους. Και οι 2 κάρτες σας είναι μεγάλη αρκάνα, δικαιοσύνη, αρχιερέας. Και έχουμε το ζώδιο του Ζυγού και το ζώδιο του Ταύρου. Αναφορικά με τους στόχους, μπορεί κάποιοι να έχετε στόχο να εργαστείτε στο δημόσιο, να πάρετε ένα διορισμό. Φαίνεται ότι ναι, θα τον πάρετε. Κάποιες άλλες μπορεί να ξεκινήσετε οποιουδήποτε είδους σπουδές.
Πάρα πολύ θετική κάρτα για αυτά. Κάποιοι άλλοι μπορεί να παντρευτείτε, γιατί η κάρτα συνδέεται και με τα μυστήρια της Εκκλησίας, οπότε ό,τι και αν θέλετε, μέχρι στιγμής έχουμε θετικές ενέργειες. Θα δούμε παρακάτω βεβαίως, εννοείται. Λοιπόν, καλά, ερωτικό είναι το θέμα που θέλετε να δικαιωθείτε. Έχουμε το παλάτι εδώ, το παλάτι της κούπας. Για να δούμε ρε παιδιά, τι γίνεται. Και άσος πεντάκτηνο, μάλιστα. Και 4 πεντάκτηνο. Και 2 παλάτια έχετε εσείς παιδιά. Έχουμε και το παλάτι με τα σπαθιά. Και επειδή τα σπαθιά πάντοτε είναι κάρτες που συνδέονται πάρα πολύ με την δικαιοσύνη, με το δίκαιο, με την αλήθεια, ναι, θα δικαιωθείτε. Για ό,τι και αν είναι αυτό. Εμένα μου κάνει περισσότερο, θα μου πείτε τι περισσότερο, αφού έχουμε και κούπες, έχουμε και πεντάκτηνα εδώ. Είναι ή επαγγελματικό ή αισθηματικό. Θα μου πείτε τι άλλο υπάρχει. Δεν ξέρω. Λοιπόν, ένα από τα δύο είναι, μάλλον εδώ έχουμε και τα δύο, έτσι. Έχουμε και μία δικαίωση αισθηματικής φύσεως και ένα καινούριο ξεκίνημα και βεβαίως και κάτι πολύ δυνατό στα οικονομικό-επαγγελματικά σας έχουμε. Και σαφώς ξεκάθαρα έχουμε δικαίωση, έτσι. Αυτό δηλαδή είναι αδιαπραγμάτευτο. Από τη στιγμή που σας λέω τα σπαθιά συνδέονται με την δικαιοσύνη, με την εντιμότητα κλπ. Άρα, ναι, η ευχή σας θα πραγματοποιηθεί. Τι ωραία. Τι ωραία. Πάμε τώρα... Παιδιά, κοιτάξτε, ενώ κανονικά σε όλα τα ανοίγματα είχα πάρει από πάνω κάρτες, ασυναίσθητα τελείως, άνοιξα, έτσι, δεν πειράζει, την κρατάμε την αγαπημένη, τη λατρεμένη αυτοκράτηρα, προς όφελό σας είναι. Έχουμε και την κρίση εδώ, παιδιά, τι γίνεται, όλο μεγάλη αρκάνα και τώρα πέρασα κανονικά στις από πάνω κάρτες. Wow! Και άσος μπαστούνι. Εντάξει, η απογείωση είναι τρελή. 5 σπαθί, οκ. Και 4 κούπα. Λοιπόν, εδώ έχουμε ένα μικρό μπέρδεμα, γιατί υπάρχουν 2 τάσεις. Η πρώτη είναι πάρα πολύ θετική, αναφορικά με αισθηματικά έχει να κάνει εδώ. Αυτό βλέπω κυρίως. Η πρώτη τάση λοιπόν είναι πολύ πολύ θετική. Η άλλη έχει κάποια εμπόδια. Βέβαια, όπως είπα εξ αρχής, μπορεί να μην είναι ο στόχος μόνο αισθηματικός ή μόνο επαγγελματικός. Ό,τι και αν είναι, εγώ θα σας δώσω θα σας δώσω ερμηνεία και για όλες τις περιπτώσεις. Εάν λοιπόν, επειδή έχουμε πάρα πολύ δυνατές κάρτες, εάν έχετε βάλει έναν πολύ μεγάλο στόχο, αναφορικά με σπουδές, με διορισμό, με οτιδήποτε αφορά αυτά, υπάρχει μία γυναίκα η οποία θα σας βοηθήσει και θα σας στηρίξει πάρα πολύ σε αυτή σας την προσπάθεια. Αυτό που εσείς πρέπει να κάνετε είναι ίσως να προσεγγίσετε μία κατάσταση, αυτή την κατάσταση δηλαδή, ίσως με έναν λίγο διαφορετικό τρόπο, θα σας έρθουν σκέψεις, θα σας έρθουν ιδέες, μην ανησυχείτε γι' αυτό. Αφήστε λίγο σε ηρεμία το μυαλό σας, μην αγχώνεστε και είμαι σίγουρη ότι θα σας έρθουν οι σκέψεις και οι ιδέες.
Μην χάσετε ούτε μια στιγμή τη δημιουργικότητά σας, μα ούτε για μια στιγμή. Εδώ η κάρτα σας λέει προχώρα και θα πετύχεις. Τώρα, είναι πολύ λογικό όταν κάνουμε μία προσπάθεια, κάποια στιγμή να νιώθουμε και ματέωση, να νιώθουμε και αδιαφορία, απάθεια ή να νιώθουμε εκνευρισμό, ότι όλα μας φταίνε κλπ. Όλα αυτά είναι πάρα πολύ λογικά και πάρα πολύ ανθρώπινα. Θεωρώ ότι αν μετρήσετε πάρα πολύ καλά τις δυνάμεις σας και αν είστε προετοιμασμένες και προετοιμασμένοι έτσι ακριβώς όπως πρέπει, χωρίς να παρεκκλίνετε καθόλου, γιατί αν ας πούμε πρόκειται για κάποιες εξετάσεις, έτσι, νομίζω ότι πλέον είναι συνειδητό, μια και απευθύνομαι σε ενήλικες, ότι διαβάζετε για τον εαυτό σας, δεν διαβάζετε για κανέναν άλλον. Όχι αυτά που μας λέγανε τα παλιά χρόνια, διαβάζουμε για το δάσκαλο, διαβάζουμε για τη μαμά και το μπαμπά, για μας διαβάζουμε. Άρα λοιπόν, εάν δεν παρεκκλίνετε καθόλου και ταυτόχρονα κρατήσετε μέσα σας και όλη αυτή τη δημιουργικότητα, όλο το πάθος σας, τον ενθουσιασμό σας, και ακόμα και αν κάτι δεν πάει πάρα πολύ καλά, μην πέσετε ψυχολογικά, μην πέσετε. Γιατί η ψυχολογία μας είναι πολύ σημαντικός παράγοντας όταν δίνουμε μια συνέντευξη, όταν γράφουμε εξετάσεις, αλίμονο. Κρατηθείτε λοιπόν, κρατήστε μέσα σας και το πάθος και την ένταση και τη χαρά και τη δημιουργικότητα, και πιστεύω ότι πραγματικά θα πραγματοποιήσετε το στόχο σας. Γιατί έχουμε τόσο πολύ δυνατές κάρτες, σε κάθε περίπτωση οι κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας πάντοτε υπερτερούν της μικρής. Γι' αυτό σας το λέω ότι είμαι σίγουρη ότι θα πετύχετε το στόχο σας. Τώρα, αν αφορά αισθηματικό, υπάρχει αγάπη, υπάρχει πάθος και επίσης, παρόλες τις δυσκολίες που μπορεί να έχετε βιώσει σε αυτή τη σχέση, μπορεί να έχετε προσπαθήσει πάρα πολύ και να μην τα έχετε καταφέρει και να νιώθετε ηττημένες ή ηττημένοι, μπορεί η άλλη πλευρά κάποια στιγμή να φάνηκε ότι έως και αδιαφορεί για εσάς. Εδώ έχουμε την κάρτα, με Μεγάλη Αρκάνα επίσης, την κάρτα της αναγέννησης, της μεταμόρφωσης. Άρα λοιπόν και σε αυτό το επίπεδο, το αισθηματικό, όσες και όσοι έχετε αυτόν τον στόχο, θεωρώ ότι όλα θα εξελιχθούν ανέλπιστα καλά. Και φυσικά εννοείται σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.